με τον Ολυμπιακό βέβαια να έχει τον έλεγχο του παιχνιδιού, αλλά δεν έχει αφήσει όμως τις θέσεις βάσης με εξαίρεση τη φάση στο 26ο λεπτό που ήταν και η καλύτερη ευκαιρία του παιχνιδιού. Μέχρι στιγμής με τον Καστίγιο να κάνει το σούτ και τον Κοσόλη να παραχωρεί το κόρνερ, ενώ στο 30 η Λάρισα όταν ο Κωστάκης εκτέλεσε το κόρνερ από δεξιά, ο Βασιλά πήρε την κεφαλιά και έστειλε την μπάλα να περάσει δίπλα από την αιστεία του Λίδου Μωρία. Αυτές τα βέβαια ήταν οι καλύτερες στιγμές του παιχνιδιού. Εδώ στο στάδιο Αλκαντζάρ, Λάρισα Ολυμπιακός παραμένουν στο 0-0, ενώ βρισκόμαστε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων από τα δύο που υπέδειξε ο τέταρτος διετής ο κ. Σταυρίδης μετά την υπόδειξη από τον πρώτο διετή τον κύριο Τεροβίτσο, ο οποίος θα πρέπει να πούμε ότι σε κάποια σφυρίγματα αποδοκιμάστηκε από τους φίλαθλους της Λάρισσας. Τώρα ο Ολυμπιακός, ο οποίος προσπαθεί με τον ένα ακόμη σφυρίγμα, το οποίο έχει να κάνει με ένα φάουλ που κερδίζει ο Καστίγιο από την αριστερή πλευρά του, συμφωνείται ο Ολυμπιακός, ένα φάουλ που θα εκτελέσει ο Τζόρτζεβες, ίσως είναι και η τελευταία φάση του πρώτου χρόνου. Ο Τζόρτζεβες, ο οποίος τελικά δίνει την μπάλα στον Παντατζόγλου, ο οποίος αλλάξει το για την δεξιά πλευρά έχει το Πάντος και τα Οπλέτο θα κερδίσει την μπάλα, αλλά υπάρχει φάουλ όπως φτάσει πάνω στον μέσο της Λάρισας και κερδίζει δύο μέτρα κάτω από την μεσαία γραμμή. Περιμένουμε λοιπόν από στιγμή σε στιγμή ο κ. Στοβίτσος, ο οποίος έχει τη σπίτρα στο στόμα και αναμένεται από στιγμή σε στιγμή να σφυρίξει με δείξει του πρώτου ημιχρόνου. Τώρα μας κοίταξε και το ρολόι του, ενώ με το δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, Βέστρα εκτελεί από το φάουλ. Η μπάλα από κατευθείαν προς την περιοχή του Πεγκού, ο Κοζακής θα πάρει την κεφαλιά, θα φτάσει στο φωτάκι, το σούτ από το φωτάκι, η μπάλα θα κοντράρει στο Ζευλάκο και είναι κόρνερ. Είναι το έκτο κόρνερ που κερδίζει η Λάρισα στο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Που σημαίνει ότι μετά την εκτέλεση του κόρνερ θα έχουμε και την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ο Φωτάκης είναι ο εκτελεστής του κόρνερ για την Λάρισα από την δεξιά πλευρά. Εκτελεί το δεύτερο δοκάρι, η κεφαλιά από τον Καμπίζα που είναι η προφή, η μπάλα είναι